για κατακόρυφη αύξηση των κρουσμάτων γρήπης που καταγράφηκαν το τελευταίο δεκαήμερο του Δεκεμβρίου από τα rapid test στα επίγοντα του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Λάρισας, κάνει λόγο ο καθηγητής πνευμονολογίας Κωνσταντίνος Γουργουλιάνης. Ο ίδιος αναφέρει ότι είναι πολλά περισσότερα τα κρούσματα της γρήπης έναντι του κορονοϊού και σε αυτή τη συγκεκριμένη περίοδο πιέζονται περισσότερο τα τμήματα των επιγόντων αλλά και οι πνευμονολογικές κλινικές. Καταρχήν, ξαναβάλαμε μάσκες στο νοσοκομείο, ενώ όχι στην κοινότητα. Κανένας όταν τρέχει και αθλείται δεν χρειάζεται να φοράει μάσκα, αλλά εδώ, επειδή είναι ένας χώρος που αυτόν τον καιρό έχουμε πάρα πολύ γρήπη, είναι, νομίζω, δεν χρειάζονταν οδηγία, είναι αυτονόητο ότι έπρεπε να το κάνουμε. Όπως είχαμε πει, βλέπαμε, επειδή έχουμε το προνόμιο να τρέχουμε εδώ ένα πρόγραμμα ελέγχου με γρήγορα τεστ στα επίγοντα περιστατικά και στην κλινική των ασθενών που προσέρχονται, τις τελευταίες εβδομάδες του Δεκεμβρίου είχαμε μια κατακόρυφη αύξηση των ασθενών που προσέρχονταν με γρήπη. Το ξαναλέω πάλι ότι το μείζον θέμα δεν είναι τι γίνεται στην κοινότητα και το συναχάκι που περνάει κάποιος και έχει την περιέργεια να μάθει τι είναι. Το μείζον θέμα είναι αν φτάσει κάποιος και για να φτάσει στην πόρτα ενός τριτοβάθμιου νοσοκομείου, κατά κανόνα έχει πυρετό, έχει βήχα, έχει δύσπνοια. Σε αυτόν τι είναι. Σε αυτό λοιπόν βλέπαμε ότι ενώ από τον Οκτώβριο που αρχίσαμε αυτό το πρόγραμμα για φέτος είχαμε μερικά κρούσματα με κορονοϊό και κανένα RSV και κανένα αδενοϊό, ξαφνικά ας πούμε στα 50 έχουμε 30 γρήπη. 10 κορονοϊό και τα υπόλοιπα όλα τα άλλα. Και αυτό συνεχίζεται ακόμα. Θα σας έλεγα μια μικρή κάμψη την τελευταία εβδομάδα, αλλά η αναλογία είναι φανατικά υπέρ της γρίπης. Άρα γέμισε η πνευμονολογική κλινική και από 26 κρεβάτια έχουμε 50 αρρώστους περίπου. Και το τμήμα COVID έχει εκεί γύρω στους 7, 8, 10 το πολύ ασθενείς. Άρα αυτό που λέω τόσο καιρό είναι, και το λέω μέσα από το νοσοκομείο, είναι ότι η γρήπη και οι άλλες λοιμώξεις γεμίσαν τα τμήματα της πνευμονολογικής και της παθολογικής κλινικής σε όλη τη χώρα. Θα έλεγα σε όλο το βόρειο ημισφαίριο. Και στην επιστημονική κοινότητα έχει αρχίσει ήδη μια κουβέντα γιατί έγινε αυτό. Δηλαδή, η γρήπη λογικά την περιμέναμε να κάνει το κύμα της αμέσως μετά τις γιορτές. Η εποχική γρήπη, δεν μιλάμε για πανδημική γρήπη. Τώρα συνέπεσε να πέσει. Το κύμα αυτό ήρθε νωρίτερα και έπεσε πάνω στα γνωστά καθιερωμένα κύματα του κορονοϊού που κάνει τον Νοέμβριο-Δεκέμβριο. Έτσι λοιπόν, σε συνδυασμό και με τις άλλες λοιμώξεις, που είναι λίγο RSV, λίγη αδενοή, γεμίσαν τα νοσοκομεία μας και γεμίσαν οι κοινοί θάλαμοι. Δηλαδή, έχουμε τώρα το ασυνήθιστο να έχουμε λίγους ασθενείς στα COVID, και αυτούς που περιμέναμε δηλαδή, πολύ λιγότερους από ό,τι έχουμε με γρήπη, οι οποίοι νοσηλεύονται στις κλινικές. Έτσι θα πάμε για μερικές εβδομάδες ακόμα, νομίζω πως θα φτάσουμε μέχρι το τέλος Ιανουαρίου. Και το σύστημα υγείας δεν υπάρχει πρόβλημα με τους διασωληνωμένους. Υπάρχει πρόβλημα με τα επίγοντα. Ακόμα δεν έχουμε πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και συνοστίζονται όλοι στα νοσοκομεία. Αυτό το πρόβλημα ήταν πιο έντονο στις γιορτές, γιατί όλοι θέλουν να πάρουν κάποια άδεια και να ξεκουραστούν. Άρα φτάνουν πιο εύκολα στα παιδιατρικά νοσοκομεία στη χώρα μας και εδώ. Και ας πούμε πάλι είναι η ανάγκη δηλαδή να πάρουμε κάποια μαθήματα από την πανδημία. Θυμίζω πάλι ότι οι πνευμονολογικές κλινικές σηκώνουν το βάρος. Δεν έχουμε φτιάξει πνευμονολογικές κλινικές στη χώρα παρόλο ότι και την πανδημία οι πνευμονολογικές κλινικές είχαν το κύριο πρόβλημα. Είμαστε προσαρμοσμένοι σε αυτό, δηλαδή ότι θα περάσουμε μερικές εβδομάδες κάπως έτσι. Ο κύριος Γουργουλιάνης επεσήμανε ότι οι περισσότερο ευάλωτοι θα πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, ενώ τόνισε πως κανείς δεν πρέπει να αμελεί τα συμπτώματα που παρουσιάζει. Η συμπτωματολογία είναι περίπου ίδια. Δηλαδή και οι ομάδες ηλικιακές που προσβάλλονται και ταλαιπωρούνται είναι ίδιες. Είναι άνθρωποι πάνω από 65 χρόνων με συνοσηρότητες. Η γρήπη ίσως έχει λίγο πιο οξία εισβολή, δηλαδή έρχεται με περισσότερο πυρετό, λίγο πιο έντονα. Η γρήπη επίσης έχει και μια ηλικιακή ομάδα νεότερων ανθρώπων που προσβάλλει και καμιά φορά κάνει και πνευμονία. Αντιθέτως, ο κορονοϊός όπως έχει εξελιχθεί τώρα, πολύ σπάνια κάνει πνευμονία. Έχουμε να δούμε πνευμονία από κορονοϊό εδώ και πάρα πολύ καιρό. Άρα λοιπόν, αν με ρωτάτε αν η γρήπη σίγουρα είναι συνηθέστερη αυτό το διάστημα, πιθανότατα προσβάλλει νεότερους όπως είπα και ίσως κάνει και πνευμονία συχνότερα από τον κορονοϊό. Αυτή είναι η κατάσταση. Τώρα πότε θα πάμε στο νοσοκομείο. Κοιτάξτε, αν κάποιος έχει προβλήματα υγείας και το ξέρει και ανήκει σε ευάλωτες ομάδες, έπρεπε να έχει εμβολιαστεί και για την γρήπη και τον κορονοϊό, θα πρέπει να μιλήσει με τον γιατρό του, γιατί μπορεί σε αυτόν να μην ισχύει η οδηγία να μείνει τρεις μέρες στο σπίτι με πυρετό. Θα του πει ο γιατρός του, φαντάζομαι, να επικοινωνήσει γρηγορότερα, να μετράει το οξυγόνο του, να κάνει τον κορισμό της αιμοσφυρίνης. Τώρα, για έναν νέο και υγιή ενήλικα,
θα έλεγα ότι να πάρει αντιπαιρετικά, αν δεν έχει δύσπνοια και είναι μόνο πυρετός και είναι μέχρι 38, και να περιμένει 2-3 μέρες. Και μόνο εάν παρατείνεται ο πυρετός και δεν πέφτει με κοινά αντιβιωτικά, ή έχει δύσπνοια ή κάποιο άλλο σύμπτωμα, να πάει στο νοσοκομείο. Άρα η ευάλωτη πάλι. Και για τη γρήπη θυμίζω ότι και σε νεότερους ανθρώπους, απλώς ο παρατεταμένος πυρετός που δεν πέφτει με κοινά αντιπαιρετικά είναι η αιτία να πάει στο νοσοκομείο, η δύσμια και όταν πέφτει το οξυγόνο στους ανθρώπους που είναι κάποιες ηλικίες. Να σημειωθεί ότι για αύριο έχει προγραμματιστεί συνέντευξη τύπου από την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας σχετικά με την πορεία της χώρας με τον κορονοϊό.